θα σφαξε κόκορα. Εμένα μου άρεσε πολύ η Σέρβα. Ωραία και ο Σέρβα. Ωραία κοπέλα ήθελα να πω, κούκλα. Είδες. Αυτή πρέπει να είναι διασταύρωση Θέμου Αναστασιάδη με Ελένη Λουκά. Γι' αυτό είπε το τραγούδι προσευχή και τύπου σαν καντιλανάβη. Εκτός από τραγούδι, τι άλλο μπορείς να κάνεις? Ό,τι θέλεις κάνω. Και παιδάκια κάνω. Θέλεις. Σου φέρω 14. Σου φέρω τα ταμπτακέλια στη σειρά. Να διαλέξεις χρώμα. Τα πιο σκούρα τα βάζω στη χλωρίνη. Τι άλλο να κάνω. Τελευταία δούλευα με κάτι οικολόγους. Στην Κρήτη, στα Ζωνιανά. Κάναμε αναδάσεις. Φτιάξαμε και το στάδιο Ειρήνης και Τουρκίας. Πολύ καλά πήγαμε. Δουλειές με φούντες. Καλοί άνθρωποι, όλο χαμογελαστοί. Είχα και έμπνευση, έγραψα και πείμα. Για πες το. Έπιασα μόνιμη δουλειά. Τέρμα οι αλητίες. Στα Ζωνιανά ακροφύλακας προσέχω τις φοιτίες. Ποιος είναι ο Οδυσσέας αλήτης είναι. Μπράβο, είσαι και ποιητής. Βέβαια ποιητής. Τελευταία μου ποιητική συλλογή τη διαφημίζει και ο Καρταβέλλας. Πού? Στις πύλες του Ανεξήγητου. Γιατί στις πύλες του Ανεξήγητου? Δεν μπορεί να τα εξηγήσει κανείς. Γράφω αφηρημένη. Όταν είμαι αφηρημένη. Θέλω να μας πεις μερικούς στίχους από την ποιητική σου συλλογή. Είσαι σίγουρη? Καλά, θα σου πω το Σόβρακο. Το Σόβρακο που χάρισες πέρσι για τη γιορτή μου, 3 μήνες τώρα το φορώ. Κόλλησες το... Κόλλησες το πετσίνι. Μη φοβήθηκες, μην το πω ποντιακά, κόλλησες το λιλί μου. Πες μας άλλο ένα. Πες κι άλλο, το κατάλαβα ότι είσαι κουτουριάρα. Θα σου πω το λατρεπιβάτη. Λατρεπιβάτιστε να μπω στο τρένο της καρδιάς σου κι άμα με πιάσω εις πράκτορας θα έρθω με τα πόδια. Αυτό δεν έχει μια καταληξία. Γιατί έχω εγώ εισιτήριο. Το λέει μέσα στο πείμα, άμα με πιάσω εις πράκτορας θα έρθω με τα πόδια. Αν είχα εισιτήριο θα με έπιανε να έρθω με τα πόδια. Αλλά πού να ξέρεις εσύ από πίεση. Είσαι υποτασικιά. Εμένα μόνο ψινάκι με καταλαβαίνει. Γιατί γνωρίζεις το ψινάκι? Πού να το γνωρίζεις καλέ. Γνωρίζετε. Τόσες πλαστικές έχει καρκάτε, τόσο αλλάζει φάτσες. Είναι πλαστικοποιημένες, ο άνθρωπος σιλικόνη. Τώρα υπερβάλλεις. Τι υπερβάλλω, το καλοκαίρι με τον κάψονα, ξέρεις τι έπαθε. Τι έπαθε? Όπως πήγαινε με το αυτοκίνητο, και όπως πήγαινε, περνάει ένας σκύλος από μπροστά. Πατά απότομα φρένο, κόλλησε η μούρη του στο πατρί. Τα σιλικονά τα χείλια του γίναν βεντούζα, προσπαθούσε να τα ξεκολλήσει. Δεν προσπαθούσε τίποτα. Αν κοίτα γυμνασμένο στους κοιλιακούς του λαιμού του, εκεί αυτός κόλλησε. Ειδικό συνεργείο ήρθαν και το σηκώσαν. Με γερανό. Όχι, με φουστάνι. Τώρα είναι μόδα ο φουστάνης, όλες το φουστάνο πάνε και τραβιούνται. Καλέ μέχρι την πεθερά μου. Μόλις πήρε τη σύνταξη το επάπαξ, το φουστάνι έτρεξε. Θέλω να με κάνεις ανόρθωση στα βλέφαρα. Τη βάζει κάτω, την τραβά από εδώ, την τραβά από εκεί, τι της έκανε. Μόλις ήρθε στο σπίτι, η ίδια ο Μπρουζ Λί. Έχεις τη γύφτη σαν γκέισα. Έλα δεις την πεθερά μου. Τώρα στη γειτονιά τη φωνάζουνε το Ιώτα.